μήνας έχει 30 Δεκέμβρη. Πάμε ακόμα ένα κυνήγι πεκάτσας μετά από μια μέρα ξεκούραση των σκυλιών. Τώρα έχω άδεια και πάω κάθε μέρα. Μεθαύριο πάλι θα πηγαίνουμε μια Κυριακή. Ξεκούρασα λίγο τα σκυλιά γιατί τα πηγαίνω στο Ριδόν. Και αύριο χαλάει ο καιρός εδώ στην Εύβοια. Έχει πει μέχρι και χιόνια μέχρι τα παιδινά. Πάμε και βλέπουμε τι θα γίνει. Έχουν πάει και κάποιοι φίλοι εδώ πέρα στην ίδια περιοχή. Θα αλλάξουμε και ένα μέρος μετά. Μπορεί και δύο, άμα προλάβουμε με το χρόνο. Τέλος, άλλο ένα κυνήγι μπεκάτσας. Το μαλλίνι του τρελού σήμερα. Έντα. Κουράστηκαν τα σκυλιά. Βγάλαμε ένα πουλί πολύ πονηρό. Το βγάλαμε το πρωί νωρίς. Κυνηγάμε 4 ώρες. Μας έβαλε τον ήλιο. Είχα πάει και εγώ από πίσω από το σκύλο. Μόλις πήγα να πάρω λίγο πλάγια θέση, σηκώθηκε η μπεκάτσα και μου βάλει τον ήλιο και δεν του φέκησα καν. Πρέπει να ήταν πασιματιάρικο πουλί γιατί ήταν έξω σε μια άκρη. Δεν ήταν πιασμένο σε πυκνά. Αύριο πάλι. Καλημέρα. Σήμερα ο μήνας έχει 30 Δεκέμβρη. Πάμε ακόμα ένα κυνήγι πεκάτσας μετά από μια μέρα ξεκούραση των σκυλιών. Τώρα έχω άδεια και πάω κάθε μέρα. Μεθαύριο πάλι θα πηγαίνουμε μια Κυριακή. Ξεκούρασα λίγο τα σκυλιά γιατί τα πηγαίνω στο Ριδόν. Και αύριο χαλάει ο καιρός εδώ στην Εύβοια. Έχει πει μέχρι και χιόνια μέχρι τα παιδινά. Πάμε και βλέπουμε τι θα γίνει. Έχουν πάει και κάποιοι φίλοι εδώ πέρα στην ίδια περιοχή. Θα αλλάξουμε και ένα μέρος μετά. Μπορεί και δύο, άμα προλάβουμε με το χρόνο. Τέλος, άλλο ένα κυνήγι μπεκάτσας. Το μαλλίνι του τρελού σήμερα. Έντα. Κουράστηκαν τα σκυλιά. Βγάλαμε ένα πουλί πολύ πονηρό. Το βγάλαμε το πρωί νωρίς. Κυνηγάμε 4 ώρες. Μας έβαλε τον ήλιο. Είχα πάει και εγώ από πίσω από το σκύλο. Μόλις πήγα να πάρω λίγο πλάγια θέση, σηκώθηκε η μπεκάτσα και μου βάλει τον ήλιο και δεν του φέκησα καν. Πρέπει να ήταν πασιματιάρικο πουλί γιατί ήταν έξω σε μια άκρη. Δεν ήταν πιασμένο σε πυκνά. Αύριο πάλι.